Να, σε λίγο αρχίζει. Καλημέρα σε όλους τους ακροατές μας. Καλημέρα και σε σένα. Έχουμε την τιμή και χαρά σήμερα να φιλοξενούμε μια από τις πιο hot μπάντες που μόλις έσκασε μύτη στο YouTube και με ταχύτητα φωτός έγινε viral. Πώς? Με ένα νανούρισμα. Για ποιον γράφτηκε αυτό το νανούρισμα? Για ποιον, για σένα. Έχουμε κοντά μας τον ιδρυτή και lead vocalist της μπάντας, Cem Ozturk. Ο μπαμπάς είναι αυτός. Ο γιος μου είναι. Δυνάμωσέ το ραλί. Πόσα χρόνια ασχολείσαι με τη μουσική και πόσα χρόνια υπάρχει η μπάντα με την τωρινή της σύνθεση? Τι έγινε, παιδιά, τώρα? Απαριθμώ 5 χρόνια στην ασχολία μου με τη μουσική και 3 χρόνια με τον group. Παιδιά, βιάζομαι, παιδιά. Σουτ, μιλάει ο νηψιός μου. Και τι ξεστομίζει. Μια χαρά τα λέει. Πες μας τώρα λοιπόν πώς αισθάνεσαι που μετά από 3 χρόνια έτσι εντατικής ενασχόλησης με τη μουσική καταφέρατε να γίνετε γνωστοί μέσα σε μια νύχτα με ένα νανούρισμα? Κοίτα, νομίζω ότι ό,τι και να ανεβάζαμε στα social media πάλι το ίδιο θα γινόταν. Ο κόσμος μας γουστάρει και αυτό φαίνεται. Οι fans μας ακολουθούν σε όλα τα live μας. Πάρ' το πίσω. Κοίτα, ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κόσμο μας και για αυτούς θα συνεχίσουμε κιόλας να γράφουμε ακόμα πιο ωραία τραγούδια. Μπράβο, κούκλε μου, ωραία το σούσες. Τέλεια. Πού σας βρίσκουμε αυτή την περίοδο? Έλα, Τζέμ, τσάμπα διαφήμιση, έλα. Μέχρι τώρα παίζαμε σε μικρά κλαμπάκια και δεν χωράγαμε. Αλλά από αύριο θα παίζουμε στο Mayday μέχρι τέλος του μήνα και στη συνέχεια θα παίζουμε σε μεγάλες σκηνές σε Αθήνα και Θεσσαλονίκη, όπως θα κάνουμε και περιοδεία σε όλη την Ελλάδα. Τα ήξερες εσύ όλα αυτά? Αν τα ήξερα, δεν θα έπαιρνα καινούργια φώτα για το stage. Τζέμ, όμως, ας πούμε και λίγα λόγια για σένα. Ας ξεκινήσουμε με την καταγωγή σου. Ο Ozturk είναι τουρκικό όνομα, σωστά? Ναι, ο πατέρας μου είναι Τούρκος και η μητέρα μου ήταν Ελληνίδα. Κλείστο! Όχι. Θέλω να ακούσω ότι άλλες παπαριές θα πει. Τώρα ο πατέρας μου συζεί με μια άλλη γυναίκα η οποία είχε 2 παιδιά από τον προηγούμενο γάμο. Α, έχει 2 παιδιά έτσι, χαλαρά. Συγγνώμη, εγώ είμαι η άλλη γυναίκα. Ζωγράφισε. Εντάξει, στην αρχή η επιβίωση ήταν προβληματική. Συμβίωση, αγάπη μου, έλεος, τι τον αμολύσατε? Ξέρει αυτός τι λέει. Επιβίωση. Αλλά σιγά σιγά βρήκαμε την άκρη. Μου φαίνεται την παραβρήκατε, έτσι δεν είναι? Φασώθηκες με την κόρη της γυναίκας του πατέρα σου, σωστά? Τι του είπες? Τι? Γέλασε μπαμπάς. Αχ, το μπαμπάκα που γελάει. Καλά χαζό είναι αυτό το παιδί, ρεζίλι μας έχει φέρει. Καλά δεν το δασκαλέψατε πριν πάει να μιλήσει. Εγώ νόμιζα ότι θα μιλήσει μόνο για μουσική. Τα όργανα πάντως, άρχισαν. Και εσύ, Καψούρα ήταν. Τι είπε? Τι να ακούσεις κι εσύ, τώρα πίνεις. Και από αυτή την καψούρα προέκυψε και μια κόρη. Προέκυψε όπως το λες. Και για αυτήν έγραψε και το νανούρισμα. Εντάξει. Ήμασταν πολύ νέοι για παιδί, το καταλαβαίνεις αυτό. Βαστάτε Τούρκοι τάρματα. Καλά. Μας εκθέτει όλους. Όλους εκτός από μένα. Για μένα ούτε λέξη. Πες μας τώρα λοιπόν πώς τα φέρνεις βόλτα και με οικογένεια και με μουσική. Καλά και εσύ, οικογένεια, κόψε κάτι. Εντάξει, το παιδί ζει με τη μητέρα του. Φυσικά και το βλέπω, αλλά η τέχνη θέλει θυσίες. Και εγώ δεν μπορώ να ασχοληθώ με τίποτα άλλο πέρα από τη μουσική μου. Εκτιμώ αφάνταστα τους καλλιτέχνες που αφιερώνονται στην τέχνη τους. Ειδικά κάποιους ανθρώπους σαν και εσένα που στην παιδική τους ηλικία πέρασαν κάποιο ζόρι και αυτό το ζόρι το μετοσιώνουν σε μουσική. Όπως τα λες είναι. Η αλήθεια είναι ότι έφαγα πολύ bullying για το όνομά μου. Αλλά γι' αυτό γράφω τραγούδια. Και τα τραγούδια σου θα έλεγα ποικίλουν σε ύφος, σωστά? Ναι, εμείς δεν ακολουθούμε την περπατημένη. Εμείς ψάχνουμε δικούς μας μουσικούς δρόμους. Ωραία τα λέει, Εσύ πρέπει επειγόντως να πας σχολείο. Τι, είπε κάτι λάθος. Όπου περπατημένη, παιδάκι μου, τι περπατημένη, πού θα την περπατήσουν στα καλυτερίμια? Πάντως καταλάβαμε τι θέλει να πει. Για πες μας, Τζέμ, τώρα. Παίρνετε πολιτική θέση με τα τραγούδια σας? Εμείς γράφουμε μουσική, δεν κάνουμε πολιτική. Θεωρούμε ότι η πολιτική χωρίζει τους ανθρώπους. Η μουσική τους ενώνει. Ενίοτε τους χωρίζει, Τζέμ. Τους χωρίζει. Πάμε λοιπόν το... Παραδεκτό. Πάει καλά, ρε, ο δικός σου. Τον Γκέλι τον έφτιαξε και πάει και δίνει την πρώτη του συνέντευξη αλλού. Αλλού τρώει, αλλού πίνει, αλλού πάει και το δίνει. Τον άκουσες, Όχι, ευτυχώς. Ο Κωνσταντίνος μου το είπε. Το παιδί μένει με τη μάνα του. Και εγώ δεν μπορώ να ασχοληθώ με τίποτα άλλο εκτός από τη μουσική μου. Είπε τέτοιες μαλακίες. Ακριβώς όπως τα λέω. Λες και μας κάνει τη χάρη και έρχεται και βλέπει το παιδί που και που. Κουραμπιέ μου, εγώ σου τα έλεγα. Λούσου τα τώρα. Θέλω πάρα πολύ να ακούσω την εξήγησή του. Πήγαινε να άνοιξε την πόρτα. Σύσσωμο το σόι. Να το χαίρεσαι. Ευχαριστώ.
πούλησε το φίλο του και ξεβούλησε την οικογένειά του. Γιατί τον άφησες να πάει? Πού να ξέρω ότι θα πείτε τις βλακίες. Καλά, με τα τούβλα που πέταξε, χτίζεις μάντρα, έτσι. Μην τον αφήνετε να κυκλοφορεί ελεύθερος. Όσο γι' αυτό τελευταία φορά. Δεν μπορείς να φημώσεις ένα καλλιτέχνη. Κανόνισε μη φημώσω εσένα που δεν είσαι και καλλιτέχνης. Θυμία μου κι εγώ αυτό πίστευα. Αλλά αν ο καλλιτέχνης είναι να λέει τέτοιες μπουρδες, τότε καλύτερα να το φημώνεις. Ο πατέρας μου συζεί με άλλη γυναίκα. Ρε παιδιά, μήπως είχε τρακ? Όχι, ήθελε να το παίξει άνετος. Ότι και καλά δεν δεσμεύεται με τίποτα και με κανέναν η αμοιβάδα. Πάντως εγώ πιστεύω ότι τον ζηλεύετε. Να τη χαστοκίσω. Ντίνα. Εσύ να μην ανακατεύεις τα οικογενειακά μας. Τι, είναι πάρα πολύ φρέσκια στην οικογένεια. Τα πήγα καλά! Σούπερ, να σου πω, δικά σου ή στα έχει γραμμένα? Κάποια γραμμένα, κάποια δικά μου. Εντάξει, δεν φαινόταν να κοπιάζω. Όχι, ρε, άνετος, χαλαρός, cool. Αλλά και σοβαρός εκεί που πρέπει. Και το χάγχος. Να σου πω, αυτά για τα μαγαζιά που μας έλεγες, από πού προέκυψανε? Πρόκειψαν εκείνη τη στιγμή, μας έκανε έκπληξη. Και guess what? Τι ρε? Σε 15 μέρες, στουντιάκι. Ηχογράφησε το πρώτο μας CD. Τι στουντιάκι βασικά? Στουντιάρα! Τι έγινε, αδέρφια, το γιορτάζετε? Εννοείται πως το γιορτάζουμε. Αυτό δεν περιμέναμε τόσο καιρό. Μπα, εγώ το περίμενα ακριβώς έτσι, ρε φίλε. Να κάτσω ή σας χαλάω τη φάση? Κάτσε ρε. Εννοείται ότι θα κάτσεις, το ρωτάς. Δεν ξέρω, τώρα τελευταία αισθάνομαι κάπως παρήσακτος. Δεν είπες τίποτα, ρε, ότι φτιάξαμε μαζί την μπάντα. Πουθενά ο Τεό, δεν υπάρχει. Ούτε για τα ονόματα των παιδιών είπα. Ναι, ρε, δεν τα είπε, είσαι καλά. Ναι, και στην τελική εγώ δεν οδηγούσα τη συζήτηση. Ό,τι με ρωτούσε, απαντούσα. Τζεμ, μίλησες μόνο για τον εαυτό σου και η μπάντα δεν είσαι μόνο εσύ. Τώρα τι θες να μας βάλεις, να τσακωθούμε μεταξύ μας? Όχι, ρε φίλε, δεν θέλω να σας βάλω να τσακωθείτε μεταξύ σας. Ανησυχώ. Τώρα κάνετε τα πρώτα σας βήματα και κάνετε λάθος. Και για να μην ξεχνιόμαστε, μου χρωστάτε και 1,5 χιλιάρικο. Κάτσε, από τι? Από κάτι συμπληρωματικά φώτα που έβαλα για το stage. Και τώρα που θα ξεκινήσετε να παίζετε σε άλλα μαγαζιά, παρακαλώ να με ξεπληρώσετε. Και φτισμένος και μαλάκας παραπάει. Πάντως η αλήθεια είναι ότι ο Τζεμ φέρθηκε σαν αδίστακτος καριερίστας. Έλα μωρέ μαμά, μην είσαι υπερβολική. Για τον Τζέμ μιλάμε, τον ξέρουμε όλες πολύ καλά. Γι' αυτό ακριβώς το συζητάμε, Έλλη. Θα δώσει κι άλλες συνεντεύξεις, πρέπει να το φρενάρουμε. Θέλει υποστήριξη το παιδί. Αρχικά ψυχολογική και αν δεν συμμορφωθεί με το καλό, τότε με το ζόρι. Πω, σας φοβάμαι, Και πολύ καλά κάνεις. Πάντως θέλει λίγη προσοχή με το πρεσάρισμα, μην του γυρίσει ανάποδα και γίνει χειρότερα. Α, σιγά μην το φοβηθούμε κιόλας. Όχι, εγώ συμφωνώ. Είναι πεισματάρης. Εντάξει, εννοείται, με το μαλακό. Γεια σας! Και γεια σας.